Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Χρόνια πολλά για σημερινή μέρα, Διεθνής ημέρα για τον μετανάστων. Πρώτα απ' όλα συγχαρητήρια τις διοργανωτές για σημερινή αυτή την εκδήλωση και όσο τους βοηθήσανε. Αξιότιμη κύριε Πρέσβη, γνωρίζοντας την ευαισθησία, πεποιθήση, θέληση, προσωπικά το δικό σας ενδιαφέρον για τα θέματα μεταναστών. Έχετε παίξει σημαντικό ρόλο τη διάρκεια δική σας εδώ στην Ελλάδα. Επίσης, εκπρόσωπος του Υπουργείου Προστασία του Πολίτη και Δημόσιας Τάξης, θέμα σημερινή συζήτηση ή την εκδήλωση, κατά την αρχή συγχαρώ, αυτό πράγματι ήταν πολύ καιρό το κύριο Κολομπανί αυτό το όνειρο, δούλευε χρόνια, είχε αυτή την ιδέα πράγματι, και συγχαρητήρια κύριε Κολομπανί και εσάς και όλους τους συνεργάτες. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και πρωτότυπο στην Ελλάδα, πράγματι. Και εμείς δεχόμαστε εκ μέρους των μεταναστών, πράγματι να υπάρχουν και ακόμα τέτοια βήματα. Είναι ένα πολύ καλό τρόπος σημερινή εποχή στην Ελλάδα που υπήρχε, δόξα τω Θεώ, όχι τώρα, υπήρχε για τους μετανάστες ένα φόβο εφιάλτης από τη Χρυσή Αυγή χρόνια, και σήμερα δικαιώνομαι, γνωρίζουν οι συναδελφοί μου Πακιστανοί που είναι εδώ, εγώ τότε μία θρησκευτική εκδήλωση είχα πει ότι όλοι οι Χρυσή Αυγή δεν είναι ρατσιστές και με είχαν παραξηγηθεί δικοί μου. Αλλά σήμερα δικαιώνομαι και με αυτό το βήμα ο αξιόλογος ο δημοσιογράφος τα είπε τα ίδια λόγια. Πράγματι καλοί κακοί υπάρχουν σε κάθε κοινωνία, σε κάθε σπίτι, παντού. Αυτή όμως, αυτό το εφιάλτη φανερώθηκε πράγματι, αλλά με τι κόστος όμως. Τα τελευταία 2-2,5 χρόνια όλοι το γνωρίζουν. Από την αρχή ήταν και μετανάστες από Αφγανιστάν, Μπαγκλαντές, Αίγυπτο και Αφρική, αλλά τα τελευταία 2,5 χρόνια θύματα ήταν μόνο και μόνο Πακιστανοί. Και Πακιστανοί σήμερα πληρώσανε με το αίμα τους, με τη ψυχή τους αυτό το τίμημα, και τώρα είναι αποτέλεσμα. Όλες αυτές τις οικογένειες που δολοφονηθήκανε, που τραυματιστήκανε και έγιναν ενάπηροι, και εμείς έχουμε την υποχρέωση μαζί σας όλους να στείλουμε ένα αξιόδοξο μήνυμα. Και σήμερα, όπως όλοι γνωρίζετε, ήταν και δικαστήριο για αυτό το άτυχο Πακιστανό στο Πετράλωνα που δολοφονήσανε 3 χρυσιαυγίτες ένα μεροκομματάρι που πάλευε για την οικογένειά του. Ελπίζω και έχουμε πιστοσύνη την ελληνική δικαιοσύνη. Εγώ πάντοτε 43 χρόνια εδώ στην Ελλάδα πάντα πιστεύω και θα πιστεύω ότι Έλληνες δεν είναι ρατσιστές. Είναι ένα φιλότιμος λαός. Πράγματι αγκαλιάζει τους όλους, όχι μόνο τους μετανάστες. Ορισμένοι όμως προσπαθούν να δείξουν τους Έλληνες ρατσιστές. Είναι δεύτερη πατρίδα μας όλων των μετανάστες. Και πράγματι εκεί που ζητάμε τα δικαιώματά μας, δίκαια δικαιώματά μας, αλλά έχουμε και τις υποχρεώσεις μας. Πρέπει να αναλάβουμε και τις υποχρεώσεις μας. Να αναλάβουμε τις ευθύνες μας σαν μετανάστες νόμιμοι. Τι μπορούμε να προσφέρουμε τη δεύτερη πατρίδα μας. Ελλάδα είναι δεύτερη πατρίδα πράγματι. Που μας έχει φιλοξενήσει, που μας δίνει φαΐ, ψωμί,
για μας και για τα παιδιά και για τις οικογένειες. Ελπίζω με αυτές τις προσπάθειες, στήριξη από όλους σας, από όλους τους φορείς, πράγματι θα πετύχουμε με δύσκολη στιγμή, αυτή τη στιγμή που περνάει δεύτερη πατρίδα μας, με την κρίση αυτή πρέπει να συμβάλλουμε, θα είμαστε δίπλα, χέρι με χέρι, ώστε εγώ είμαι αισιόδοξος. Ελλάδα και οι Έλληνες είναι ένας λαός δυναμικός και ελπίζω θα περάσει αυτή την πόρα και θα πετύχει τους στόχους τους. Βεβαίως, η δοκιμασία, τεράστια και πολύ σκληρή δοκιμασία υπάρχει και εκεί και μετανάστες και δεύτερη και τρίτη γενιά υποφέρεται πράγματι. Και ελπίζουμε προσπάθεια όλων των φορείς και εμείς εδώ ευχαριστούμε τους Υπουργείο Υγείας, Υπουργείο Προστασία των Πολίτη, Υπουργείο Εσωτερικών και Υπουργείο Θρησκευμάτων πράγματι και Δικαιοσύνη. Όλοι οι φορείς που είναι δίπλα μας, συνεργαζόμαστε άψογα, έχουμε τη συνεργασία, κατανόηση, με σεβασμό, με εμπιστοσύνη και με την ευαισθησία. Πολλές φορές παραξηγιόμαστε. Ορισμένοι από εμάς εκδικούν τα δικαιώματά τους με λάθος τρόπο. Πάντα δημοκρατικό τρόπος είναι διάλογος. Πόλεμοι γίνονται παγκόσμια, στο τέλος καταλήγουν στο τραπέζι. Και γι' αυτό εμείς, πλειοψηφία μετανάστων, όλοι οι εκπροσωποί, πάντα πιστεύουμε τον διάλογο. Και αυτόν τον δρόμο έχουμε πετύχει πράγματι. Έχουμε καταφέρει πάρα πολλά πράγματα. Αλλά έχουμε ακόμα δρόμο μας μπροστά, πολλές προκλήσεις. Και πρέπει ενωμένα να το παλέψουμε. Η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει τα ζητήματα ελληνική μετανάστευση, τη διαρροή στα σύνορα ή λαθρομετανάστευση. Αυτό δεν είναι θέμα μόνο το ελληνικό. Δεν μπορεί. Επειδή είναι ευρωπαϊκή χώρα και όλη η Ευρώπη έχει μεγάλη υποχρέωση να στηρίξει με κάθε τρόπο. Περισσότερο οικονομικό. Χρειάζονται πάρα πολλά λεφτά να στηρίξει στην Ελλάδα για τα θέματα μεταναστών και νομίζω έτσι θα βελτιωθούν πάρα πολλά θέματα. Πολλές φορές στα υπουργεία και δημόσια δεν έχουν χρήματα. Εδώ και πάλι πολλές φορές παραξηγιόμαστε να λέμε τα πράγματα με τα ονόματα τους και από την άλλη πλευρά. Ότι πόσο δύσκολα δημόσιοι υπάλληλοι δουλεύουν, παλεύουν χωρίς περιορίες να πληρώνονται. Χωρίς προϋποθέσεις. 12 ώρες και παραπάνω, χωρίς αργίες. Αυτό πεισμάρτυρας, το βλέπω εγώ, παρακολουθώ. Συγχαρητήρια και για όλους αυτούς. Σε δύσκολες στιγμές και αυτοί έχουν οικογένεια και τα παιδιά και υποχρεώσεις κοινωνικές. Αλλά είναι παρόν όμως. Και γι' αυτό συγχαρητήρια όλους αυτούς και ελπίζω ότι σύντομα θα περάσουμε όλοι ενωμένοι από αυτή τη δυσκολία. Και στο τέλος πάλι ευχαριστήσω τις διοργανωτές, πράγματι και περισσότερο θα ευχαριστήσω τα media, print, electronic, όλα τα media, πράγματι περισσότερη πλειοψηφία, υπάρχουν και εκεί γκρίζες τύπους που δεν το εκπροσωπούν σωστά τη φωνή των μεταναστών. Αλλά εδώ πλειοψηφία τα κανάλια και εφημερίδες και στο web πράγματι θέλει πάρα πολύ δουλειά και εκεί παρακαλώ τους δημοσιογράφους έμπειρους που έχουν δώσει τη ζωή και έχουν δίπλα μας μαθαίνουν, πράγματι θέλουμε τη μεγάλη και πιο σοβαρή στήριξη ώστε να πετύχουμε τους στόχους σας. Καλές γιορτές, εύχομαι την υγεία, αγάπη, ειρήνη και αδελφοσύνη. Αυτό πρέπει να είναι το μήνυμα για όλους τους μετανάστες. Ευχαριστώ και καλό βράδυ. Από τη Νιγηριανή κοινότητα θα έρθει εδώ στο βήμα για έναν απλό χαιρετισμό ο κύριος Εμμανουέλ ο Παρότσα. Ελάτε. Thank you. Good evening, everybody. I
when good things are happening, it's good for everybody to be there in order to make this happen. In actual sense of it, I'm not supposed to be here, but I tried to make it possible. I am Dr. Emmanuel Obarocha, the consular assistant in Nigerian Embassy and the president of Nigerians in diaspora, Greece. So I just want to be here to honor this occasion, to show that we are in support of what is going on, and I will be there always to support good things when good things are happening. Thank you very much. Βλέπετε ότι εμείς σε 3 χρόνια, με όλες τις προσπάθειες που κάναμε, με διάλογο με όλες τις φορείς, με όλα τα κόμματα, με όλες τις πρεσβείες, είδατε ότι υπήρχε μία βελτίωση σε αυτή την κατάσταση. Ξέρετε πολύ καλά ότι μέχρι το 2009 υπήρχαν πολλά κόμματα, πολλούς φορείς που μίλουσαν όλοι οι μετανάστες έξω. Το ξέρεις πολύ καλά. Όλοι οι μετανάστες έξω. Νομίζω ότι η βελτίωση που έχει κάνει τότε η Ένωση Μεταναστών, ότι έχει αλλάξει την κοινωνία από να πει όλοι οι μετανάστες έξω, να πει όλοι οι παράνομοι έξω. Αυτή είναι καλή βελτίωση. Ξέρεις ότι ένα παράδειγμα ότι σιγά σιγά βελτιώνεται η κοινωνία και καταλαβαίνουν ότι υπάρχουν κάποια άτομα που είναι νόμιμα ζουν στη χώρα, που κάποια άτομα έχουν έγγραφα, κάποιοι δεν έχουν. Τέλος πάντων, πρέπει να δούμε και το ανθρώπινο στοιχείο. Και θα ήθελα τη γνώμη σου, πώς τα βλέπεις εδώ τώρα αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, πώς αντιμετωπίζετε το ρατσισμό και η ξενοφοβία? Αυτή είναι αλήθεια, κύριε Κολοβανή, ότι πράγματι το ρατσιστικό, όλοι θυμούνται εδώ που είναι συναδελφοί μου, ότι Άγιο Παντελήμωνα ήταν ένα καυτό θέμα. Όλα τα κόμματα πήγαιναν εκεί και πράγματι, δηλαδή ο κάθε βουλευτής έπαιζε διάφορα παιχνίδια κτλ. Δεν λύνονταν πρόβλημα. Ένωση Μεταναστών τότε, πράγματι όλοι μαζί, εκπρόσωποι μεταναστών, παίξαμε σημαντικό ρόλο. Αυτά υπάρχουν στα αρχεία. Κάναμε μία peace committee. Αν θυμόσαστε Σοφοκλέος Μενάντου στην Αμμόνια, δεν μπορούσε να πάμε εμείς, μετανάστες. Ήτανε γκέτο εκεί, δεν μπορούσε να μεσημέρι και πρωί να περνάτε εκεί πέρα. Μεταξύ τους σφαγή, δηλαδή με Μπαγκλαντές, Αφγανιστάν, Πακιστάν, μεταξύ τους γινόταν μεχαιρώματα την ημέρα 3 και 4 φορές. Όλα αυτά τα πράγματα, με κρίσιμα, πράγματι έπαιξε σημαντικό ρόλο τότε Ένωση Μεταναστών. Κάναμε ένα peace committee. 5 Αφγανούς, 5 Μπαγκλαντές και 5 Πακιστανούς, επιτροπή ειρηνευτική, που τότε ο αρχηγός της ελληνικής αστυνομίας, ο κ. Λευτέριο Κονόμο, πήγαμε όλοι απάνω, συνεργαστήκαμε πάρα πολύ σκληρά με όλους τους αξιωματικούς, δείξανε μεγάλο ενδιαφέρον, πράγματι, και κοντρολάραμε αμμούνια αυτό το μεγάλο καυτό πρόβλημα. Το ίδιο κάναμε και στο Άγιο Παντελήμωνα. Συστήσαμε οι κατοίκοι Αγίου Παντελήμωνα δεν ερχόταν σε διάλογο με κανένα. Πρώτη φορά καλέσαμε τα γραφεία του Ένωση, ήρθανε κατοικοί εκπρόσωποι, μιλήσαμε με πολύ επιφυλακτικό, στην πόρτα καθότανε, μας παρακολουθήσανε, αλλά μετά μπήκανε στη συζήτηση, άρχισαμε συναντήσεις, κάναμε μια συμφωνία γραφτή με 5 γλώσσες. Τα ζητήματα και τα παράπονα τους Αττική και Άγιο Παντελήμωνας και αναγνώριση από το Υπουργείο Δημόσιας Τάξεως και με τον κύριο Χρυσοχοίδη τότε και με τον κύριο Παπούτσι και με τον κύριο Ελευθερίο Κονόμου, όλους τους ταξιάρχους, στρατηγούς, πράγματι ήταν μια ομάδα πάρα πολύ χρήσιμη. Αυτά πετύχαμε. Υπουργό Υγείας, Υπουργείο Θρησκευμάτων, παντού κάναμε συναντήσεις. Σε διάφορες πρεσβείες πήγαμε πράγματι και μας ανοίξανε πόρτες. Τι σημαίνει όλα αυτά? Όταν εμείς οι μετανάστες είμαστε ενωμένοι, πετύχονται πολλούς στόχους, σωστούς, νόμιμους στόχους. Αλλά σήμερα είμαι περήφανος, εγώ και όλοι,
οι συνάδελφοί μου, που είναι και εδώ, ο κ. Σαμπίρ και ο κ. Μέδη και ο Χάν και όλοι οι τύπους, πράγματι, αυτοί όλοι. Πιο ευαίσθητο το θέμα ήταν θρησκευτικό. Όλοι γνωρίζετε ότι έχει Έλληνες δίκαιο, κατά τη γνώμη μου, έχει ένα φόβο, γιατί 400 χρόνια είχε υποφέρει, αλλά όχι από τους μουσουλμάνους. Με την έννοια, εμείς πάντα μπήκαμε μπροστά ότι οι μετανάστες μουσουλμάνοι, πλειοψηφία, 99% είμαστε με την Ελλάδα. Δεν μας ενδιαφέρει η Τουρκία. Μη μας συνδέεται με την Τουρκία. Άλλο είναι, Παπαβαγγέλιο, πολιτικά, εντάξει, αδερφική χώρα σαν μουσουλμάνων με το Πακιστάν, αλλά εμείς μετανάστες, αυτή είναι δεύτερη πατρίδα μας. Έχουμε την υποχρέωση ότι εμείς τα συμφέροντα της Ελλάδας είναι πρώτο κυριότερο πράγμα για μας. Και συμφωνούμε, είμαστε 10 δόγματα σύλλογοι μουσουλμανών Πακιστανών στην Ελλάδα, όλα τα δόγματα. Και εμείς είμαστε περήφανοι. Η Ελλάδα πρέπει να είναι περήφανη. Άλλες χώρες και Αγγλία, Αμερική και παντού. Εκεί τα ίδια δόγματα έχουμε προβλήματα. Εδώ τα τελευταία 5 χρόνια, και αυτό ήταν Ένωση Μεταναστών, πράγματι έπαιξε σημαντικό ρόλο, ότι μαζί μία μέρα κάνουμε την προσευχή για τον Μπεράμ και για τον Ραμζάν, και τώρα πάλι είναι το γέννηση του Προφήτη Μωχάμεντ, 19 Ιανουαρίου, που κάθε χρόνο γιορτάζουμε και μας δίνει άδεια Υπουργείο Δημόσιας Τάξεως και Υπουργείο Θρησκευμάτων και ο Δήμαρχος Αθηνών. Εμείς όλοι υπάρχουν διαφορές. Σέβομαστε ένας τον άλλον και αυτή η Επιτροπή υπό όλους έχει ενώσει, ελέγχουμε όλα τα τζάμια που λέμε εμείς παράτυπα, τα τζάμια, τα υπόγεια ισόγεια που είναι. Δυστυχώς δεν υπάρχει άλλη επιλογή και αυτό ευχαριστώ η τοπική αυτοδιοίκηση μας έχει δώσει, επιτρέπει σοπηλή άδεια και κάνουμε εμείς προσευχές μας και όλοι μη φοβόσαστε. Δεν υπάρχει τέτοιο στοιχείο, δόξα τω Θεώ, μέχρι στιγμή εδώ στην Ελλάδα από τους μουσουλμάνους. Εξτρεμιστές. Εμείς καταδικάζομαστε όσοι μουσουλμάνοι είναι τρομοκράτης ή φανατισμοί που κάνουν, εμείς είμαστε πρώτοι τείχος, σκληρός τείχος μπροστά τους. Καταγγέλνουμε κάθε είδος μορφή, τρομοκρατία, εγκληματικότητα. Γι' αυτό εμείς ελέγχουμε τα τζάμια μας, ποιοι μπαίνουνε, ποιοι βγαίνουνε, έχουμε άψογη συνεργασία με τις αρχές. Και πράγματι και αυτοί είναι δίπλα μας, σέβονται τα δικαιώματα προσευχής και της θρησκείας. Γι' αυτό ορισμένοι δημιουργούν άδικες φόβους και αυτά. Όλα αυτά έχουμε πετύχει μεγάλη, με τη δουλειά, σκληρή δουλειά, μέρα νύχτα πράγματι. Και μεταναστευτικά έχουν βελτιώσει, έρχεται καινούριο κώδικας, πράγματι έχει πάρα πολύ καλά στοιχεία. Δηλαδή δεν μπορεί να γίνει όλα σε μία μέρα, εντάξει, θα υπάρχουν προβλήματα. Γι' αυτό, κυρία Κολοβάνη, πράγματι η σημερινή κατάσταση έχει βελτιωθεί πάρα πολύ με την αγωνία, με το κόπο που όλοι ενωμένοι που κάναμε αυτό το πράγμα. Ελπίζω θα περάσουμε και ακόμα καλύτερα. Ευχαριστώ.